Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Φίλες και φίλοι του Βήμα της Ορθοδοξίας, σας μεταδίδουμε μία είδηση που έχει σχέση με τον κορονοϊό και το Άγιον Όρος. Ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους Αρχιμανδρίτης Αλέξιος έδωσε μία συνέντευξη στον Εθνικό Κήρυκα, στη μεγαλύτερη ομογενειακή εφημερίδα στην Αμερική, όπου αναφέρει μεταξύ άλλων ότι είναι απορίας άξιων πως ένα θέμα υγείας μεταβλήθηκε από μερικούς σε κριτήριο πίστεως. Τη στιγμή μάλιστα που η κορυφή της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, ο Οικουμενικός μας Πατριάρχης Βαρθολομαίος, από αρχής δήλωσε πως από τον ίδιο ιό δεν κινδυνεύει η πίστη μας, αλλά κινδυνεύουν οι πιστοί, και μας προσκάλεσε να αντιμετωπίσουμε την νόσο εφαρμόζοντας τους κανόνες των ειδικών και κάνοντας το εμβόλιο, το οποίο και πρώτος το έπραξε. Ο ηγούμενος Αλέξιος λοιπόν είναι υπέρ του εμβολίου. Διάφορες φωνές λέει ότι θέλησαν να ερμηνεύσουν το φαινόμενο με αποτέλεσμα να προέλθει σύγχυση και διχασμός στον κόσμο. Έτσι βρεθήκαμε όλοι ενώπιον μιας οδυνηρής πραγματικότητας, να μετρούμε καθημερινά δεκάδες νεκρούς πρόσωπα, προσφυλή και αγαπητά. Πραγματικά είναι εντυπωσιακά όσα αναφέρει στη συνέντευξή του ο καθηγούμενος της Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους. Επίσης αναφέρει ότι ο εμβολιασμός είναι καθολικός για όλους τους ανθρώπους, χριστιανούς και μη. Ποιος λοιπόν ο λόγος να μεταδίδεται, όπως διακηρύττουν μερικοί, ο Αντίχριστος στους μουσουλμάνους, τους Ινδουιστές, στους ειδωλολάτρες παντού? Και στο Άγιον Όρος υπάρχουν φωνές ανυπακοής στα κελεύσματα της Εκκλησίας και της επιστήμης. Δυστυχώς και θερνούμε και εδώ απώλειες, αναφέρει ο ηγούμενος. Η Εκκλησία συνοδικά αποφαινόμενη δεν κάνει λάθος, κρατεί το η γνώμη των πολλών. Βέβαια το Εκκλησία δεν κάνει λάθος, αυτό το κρατάμε. Μην είμαστε τόσο απόλυτοι σε αυτά. Λυπούμεθα λοιπόν, αναφέρει ο ηγούμενος Αλέξιος, ο γέροντας Αλέξιος του Αγίου Όρους, που ένα θέμα υγείας το ανοίγαγαν σε δογματικό θέμα για να λέγουν μερικοί πως όσοι εμβολιαστούν δεν θα σωθούν. Πόσο βλαπτική και επιπόλαια κρίση είναι αυτή, τονίζει ο γέροντας Αλέξιος. Και συνεχίζει: η Θεία Χάρις με τις ταπεινές και εγκάρδες προσευχές των πιστών και η υπακοή μας στις προτροπές των υπευθύνων της Εκκλησίας και της πολιτείας μας θα φέρουν το ποθούμενο τέλος της θανατηφόρου αυτής πανδημίας που μαστίζει τον πλανήτη μας. Δεν πρέπει να λησμονούμε ότι όπως για κάθε ασθένεια σωματική καταφεύγουμε στον ιατρό και ακολουθούμε τη θεραπευτική αγωγή που μας δίδει, γιατί όχι και στον ιό αυτό που αποδεκατίζει τόσες ανθρώπινες υπάρξεις να μην χρησιμοποιούμε το φάρμακο που μας έδωσε ο Θεός δια της επιστήμης για να περιορίσουμε την επέλαση της πανδημίας? Διαρωτάται ο γέροντας Αλέξιος, ο ηγούμενος της Μονής Ξενοφόντος του Αγίου Όρους, και καταλήγει: «Στόμεν καλός αδελφοί και μη παντί πνεύμα τι πιστεύετε». Αλλά τι λέγει Κύριος διαμέσου της Εκκλησίας? Όχι των μεμονωμένων ανεύθυνων φωνών. Χαρακτηρίζει λοιπόν ανεύθυνες τις φωνές που είναι κατά του εμβολίου. Βέβαια αυτό μένει να το δούμε στη συνέχεια, αν αυτό το εμβόλιο έχει παρενέργειες ή δεν έχει. Θα τα κρίνει όλα η ιστορία και τα λεγόμενα και τα πρακτέα. Να είστε καλά.